Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Κωνσταντίνε μου. Γεια σου. Μερούλα, πίνω, Μαρία, πίνω. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Αυτός που έβαλε σκοπό να με πεθάνει και πίσω δεν σ' αφήνει να γυρίσεις. Πρόσεξε, γιατί τόσο που πίνεις θα γίνεις ρετίκολο. Τι λες, Ελένη, ο Κωνσταντίνος δεν είναι ρετίκολο. Είναι ένα μωρό με γυαλιά. Α, ακούσατε όλοι. Με είπε μωρό με γυαλιά. Είμαι ένα μωρό διοκτροφόρων. Παναγιά μου, βραδιάτικα, να ξεράσω. Τι σου λέει για μας και δε μ' αγαπάς και δε μ' αγαπάς. Τι σου λέει για μένα, τι σου λέει για σένα. Τι σου λέει για μας και με τυραννάς και με τυραννάς. Τι σου λέει για μένα. Ρε, να μην δεις άνθρωπο, να δεις τη μέρα. Μα τι κάνεις, Ελένη, το γνωρίζεις τον Αηδό. Πώς σου δίνει λουλούδι. Με θέλει ο Αηδός, κάστη. Αυτός που σπάει το τηλέφωνο τα βράδια και μόλις το σηκώνω. Φέρτε κι άλλα λουλούδια για την κυρία που συνοδεύω. 40 χάνιστρα θέλω να μου φέρεις, Ανθοπόλης. Τι λέει και κοντά του έχεις μείνει. Τι σου λέει. Κωνσταντίνε, αλλά σε ευχαριστώ, λέει πάρα πολλά. Ρε Μάνθο, δεν σταματά που κάνεις τέτοιος για το μαράκι. Εσύ γιατί δεν τα κάνεις αυτά. Τι θα γίνει, ρε Κωνσταντίνε, θα μας χαλάσει την πιάτσα τώρα και... Τι σου λέει για μένα. Πάλεψε τα στήθη σου, κασόνα. Ρε μανία που έχεις πάθει σήμερα με τα βυζιά μου, άσε με εσύ, ανθρωπέ μου. Θα κοιτάει όλο το μαλλιωτή. Είναι χιδαίο αυτό, δεν το μάθημα. Να κοιτάς τη δικιά σου. Η δικιά μου. Φιλί, κι εγώ θέλω φιλί. Από εδώ δεν θέλω. Φίλα με και ενωμένα τα χείλια ζωμένου. Κάσε ρε απροσάρμοστε, ξενέρωτε. Τι σου λέει για μένα. Γεια σου Σπυράκο. Τι σου λέει για μας και δε μ' αγαπάς και δε μ' αγαπάς. Τι σου λέει για μένα. Τι σου λέει για σένα. Τι σου λέει για μας και με τυραννάς και με τυραννάς. Τι σου λέει για μένα. Τι σου λέει. Και εμείς, τι έγινε, χάσαμε τίποτα, βγήκε και ο μεγάλος. Τι έκπληξη να πει ρε Ματίνα. Να εκπλήσεις βέβαια Ελένη, γιατί εμένα δεν με κάλεσε στο τραπέζι των αραβώνων. Των αραβώνων μωρή ηλίθεια. Του Κωνσταντίνου μου και της κομμότριας. Αυτό σου Ιούδα Ισκαριώτισσα. Τι λες μωρή, παλουκό σου κάτω, έλα ρε κάτσε. Φταίω εγώ δηλαδή που πήγες και κατσουρεύτηκες στην κατακουζίνα, αν είναι δυνατόν. Γεια σου Ματίνα. Κομμότρης. Τι είπε καλέ ο τομοτρής. Φίλτα τι, πιέστε ό,τι θέλετε. Εγώ κερνάω. Εγώ πληρώνω τα μάτια που αγαπώ. Τελευταίο δάκρυ μου για σένα θα το κρύψω, αφού δεν με κατάλαβες ούτε για μια φορά. Το τελευταίο δάκρυ μου και μια ζωή θα σβήσω. Θα σε ξεχάσω σ' άλλη αγκαλιά. Ο έρωτας με έρωτα περνάει για να ξεχάσει μια καρδιά, να μην πονάει άλλο πια, πρέπει αλλού να πάει. Ο έρωτας με έρωτα περνάει. Κωνσταντίνε, ζεμπέκικο, δεν θα σηκωθείς να χορέψεις. Άντε ρε Κωνσταντίνε για την καψούρα σου. Έλα, έλα Κωνσταντίνε. Άμα είναι για την καψούρα μου, δηλαδή... Τι πίνεις άλλο ρε. Αυτό το
Στο παραπάτημα που λέγαμε. Άλλα της κατακουζίνα. Ρε ο Κωνσταντίνος. Δεν μας τα έχεις πει αυτά, Κωνσταντίνε. Το τελευταίο δάκρυ μου για σένα θα το κρύψω και όσα σε θυμίζουνε θα ρίξω στη φωτιά. Θα πάψω να σε σκέφτομαι. Δεν αντέχω άλλο. Έναν έρωτα του ξεπερνάς με ένα καινούριο έρωτα. Νικόλα, σου έχω πει ότι έχεις πολύ ωραία μάτια. Κάτσε ρε Ματίνα. Γιατί? Αν δεν προκάτω να απόψε θα τρελαθώ. Hey, εσείς συνάνθρωποι, είμαι ελεύθερη. Ενδιαφέρεται κανείς. Δηλαδή αυτή μαζεύτε ο Λουκός σου κάτω μόλις φεύγει. Να πάει, ο έρωτας με έρωτα περνάει για να ξεχάσει μια καρδιά, να μην πονάει άλλο πια, πρέπει αλλού να πάει. Ο έρωτας με έρωτα περνάει για να ξεχάσει. Ωραία είναι εδώ, πολύ ωραία είναι. Αλλά τώρα γίναμε πολλοί. Βλέπω δύο Μαριές, δύο Ελένες. Αυτό είναι κακό, αυτό πολύ κακό είναι αυτό. Και δύο, αυτοί δύο ποιοι είναι? Δύο σπυράκι. Δύο Σπυράκι. Πρέπει αλλού να πάει.